Αλέξανδρος Λέκας Ματρόζος. Ο Αλέξανδρος ή Λέκας Ματρόζος ήταν ένας από τους πλέον διακεκριμένους κουτσιωτές ναυμάχους και πυρπολιτές. Γεννήθηκε περί το 1795 και πέθανε πριν το 1855. Στις 7 Απριλίου του 1836, με διαταγή του Όθωνα, το απονεμήθηκε ο Αργυρού Σταυρός του Ελληνικού Βασιλείου. Ήταν παντρεμένος και είχε 4 παιδιά, τον Αναστάσιο, τον Γεώργιο, την Ευγενία και την Κυριακή. Το πολεμικό ναυτικό, τιμώντας τον, έδωσε το όνομα Ματρόζος σε ένα υποβρύχιό του που έδρασε στο Β' Παγκόσμιο Πόλεμο και σε ένα άλλο σημερινό υποβρύχιο. Ο Ματρόζος ήταν ένας περίφημος μπουρλοτιέρης, ένας περήφανος σπεριώτης αγωνιστής που χάρισε αμφιδόλευτα τα πάντα στην πατρίδα. Έφτασε όμως τα γεράματά του να είναι φτωχός και αγνοημένος την ώρα που οι πρώην ναύτες του είχαν γίνει καπεταναίοι στα βασιλικά καράβια και ο παλιός συμπολεμιστής του Κωνσταντίνος Κανάρης ήταν πλέον υπουργός των ναυτικών. Αυτόν τον Κανάρη, του οποίου τη ζωή είχε γλιτώσει κοντά στην Τένεδο, πήγε να συναντήσει στην Αθήνα ο ήρωας Γερομαντρόσος, όταν η πείνα τον ανάγκασε να καταπιεί την υπερηφάνεια του και να ζητήσει βοήθεια. Στο Υπουργείο δυστυχώς του έκλεισε τον δρόμο ένας άνθρωπος που ευεργετημένος ασκούσε τη μικρή εξουσία του με υπεροψία. Κατά καλή του όμως τύχη, άκουσε τη συνομιλία τους ο υπουργός, ο μεγαλόψυχος Κανάρης, και έτσι ο γερομαντρόζος δεν έφυγε άπρακτος και πικραμένος. Το περιστατικό, πολύ γλαφυρά και συγκινητικά, αφηγείται στο υπέροχο ομώνυμο ποίημά του ο σπετσιώτης ποιητής Γεώργιος Στρατήγης. Με κάτασπρα μακριά μαλλιά, με πύληνη ματιά, σαν πλάτανος και όλα του σβηγμένος απ' τα χιόνια, περνούσε πάντα στο νησί τα μαύρα γυρατιά. Την αποκείμη τη γεγκά του γέρο καπετάνος, που ακόμα και στον δίκλο του την έτρεχε ο σουλτάνος. Είναι από εκείνους που έχησαν το αθάνατο του σέμα, από τους χείλους που έβαλες πατρίδα μου χρυσή. Είμαι από εκείνους που έβαλα στη κεφαλή σου στέμα και άγνωστοι σβηστήκαμε στο δοξαστό νησί. Είχες αστέρια λόλαδα στον ουρανό σου κι άλλα, μα εκείνα που δεν έλαψαν ήσαν πιο μεγάλα. Ο γέρος μας παράπονο ποτέ δεν λέει κανένα, μα καπετάνουσαν οι δύο μέσα στα βασιλικά εκείνους που είχε λάθος του. Με μάτια βουρκωμένα στα περασμένα γύριζε και στα πυρπολικά και ξαπλωμένος δίπλα μου μου έλεγε εκεί στην άμμο πόσα καράβια κάψαμε στην Τένεδο, στη Σάμμο. Παιδί μου, τώρα γέρασα, παιδί μου θα αποθάνω. Στο τέλος πάντα μου έλεγε εμένα να στραβώ. Ένας Ματρόζος δεν μπορεί να κάνει το ζητιάνο, μα να βαστάξω δεν μπορώ τη σπίνα στο καημό. Κλαίω που αφήνω το νησί, θα πάω στην Αθήνα πριν πεθαμένο με έβρετε μια μέρα από την πείνα. Μου λέει ο καπετάν Κωνσταντής από τα ψαρά εκεί πέρα, πως υπουργός εγίνηκε μεγάλος και τρανός. Κι αν θυμηθεί πως τη ζωή του έσωσα μια μέρα απέσω από την Τένεδο, μπορούσε ο ψαγιανός να κάνει τίποτε για μέ. Κι ίσως να δώσω κάτι σε εκείνο που είχε τα άλλα τη στέρνα του γεμάτη. 5-6 μέρες ύστερα εμπήκε στο βαπόρι και ακουμπιστός περίλυπωσε πάνω στο ραβδί, ώσπου στην ύδρα έφτασε και γύρισε στην πλώρη το λατρευτό του το νησί ο γέροντας να δει και σκύβοντας
τα κύματα δακρύβλευτος αιώτα, πώς φεύγει τώρα το νησί και πώς ερχόταν πρώτα. «Εδώ τι θέλεις, γέροντα?» ρωτά το καπετάνιο, στο υπουργείο εμπροστά κάποιος θαλασσινός ντυμένος στα χρυσά. «Παιδί μου, είδε πάνω ο Κωνσταντής». «Ποιος Κωνσταντής?» «Αυτός, ο ψαριανός». «Δεν έκανε ένα ψαριανό. Εδώ είναι υπουργείο. Να συγκιανέψεις πήγαινε μέσα στο φωτοκομείο». Ο γέρος ανασήκωσε το κάτασπρο κεφάλι και τα μαλλιά του εσάλεσαν σαν χέρι νεταριού και με σπιθόβολη ματιά μέσα από τα στήθια βγάλει με στεναχώ βαρύγνωμο φωνή παλικαριού. «Αν η σιχιά μισά και με δεν έζηλαν το αίμα, η καπετάνη σαν και σε δεν θα φορούσα στέμα». Τότε ο κανάρης που άκουσε φιλονική ακάτου στο παραθύρι πρόβαλε να δει ποιος το ζητεί και τον πισιώτη βλέποντας λαχτάρισε η καρδιά του και να θυπάνω διέταξε με τον υπασπιστή. Κάτι φωνή του γέροντα του εξύπνησε στα στήθη, κάτι που μοιάζει μόνιο μαζί με παραμύθι. «Δεν με θυμάσαι Κωνσταντή», σε λίγο του φωνάζει, «γρήγορα εσύ με ξέχασες, μα σε θυμάμαι εγώ. Ποιος τόλμησε να δει ποτές?» ο γέροντας στενάζει. «Το καπετάνο Ζήτουλα, τον ναύτη υπουργό». Και σκύβοντας την κεφαλή στα διάπλατά του στήθη, τη φτώχεια πελισμόνησε, τη δόξα πεθυμήθη. Απ' έξω από την Τένεδο, 55 χρόνια πέρασαν από τη στιγμή εκείνη, σαν φτερό. «Σαν να σε βλέπω, Κωνσταντή, δεν θα ξεχάσω αιώνια. Ακόμα στον κουρλότο σου καβάλα σε θωρώ». Χρόνος, παιδί τα πούκαψε στη χιόντινα βαρχίδα και ήταν η πρώτη μου φορά εκείνη που σε είδα. Σε καμαλώντα από μακριά, κοινάθες και ολοστρόμος εξόρτησαν να φύγουμε. Τους είχε πιάσει ο τρόπος γιατί η Αλμάδα σύγχονται. Επάνω στο τιμόνι, θάρρος τους λάθη σου έδινες. Δεν βάσταξε η καρδιά μου. Σε μια στιγμή χαλώσουνα, σε μια στιγμή και μόνο. Και όρτσα, μάλιστα τα πανιά, φωνάζω στα παιδιά μου. Στο στρίψιμο του τιμονιού μασίμωσης, με αντάλλο τύρκο σκοτωζήμαμε. Η μαύρη μου καμπάλα, αστρομελέκια και φωτιές και κεραυνούς πετούσε. Μα σαν δελφίνη γρήγορα και εκείνο ευλιστρούσε. Οι ναύτες μου φωνάζανε, «Τι κάνεις να πετάνω?» Και εγώ τους λέω, «Το ψαριανό να σώσω κι ας πεθάνω και σου μετώ την κούμενα και δένεις τον κουβλότο. Κάνω τη μόνη δεξιά, το φλογερό, το γνώτο του τούρκου θα σε γούλιαζε. Θυμάσαι?» Σου φωνάζω, «Πρώτος από όλους θα με βγεις, μα δεν μ' ακούς κι αφήνεις άλλη να μένουν». Έσκυψα και από τα μαλλιά σαν δράσω και σ' έσωσα και φύγαμε. Αδιάκρια βλέπω χήμης. «Ματρώσε μου!» δακρύβλευτος ο Κωνσταντής φωνάζει και μες στα στήθη τα πλατιά σφιχτά τον αγκαλιάζει. Και ενώ οι δύο γίγαντες με τα λευκά κεφάλια στα στρατουσιένα δάκρυα κυλούσαν σαν κρυστάλια, δύο κορφοβούνια μοιάζανε γεμάτα από το χιόνι όταν του ηλίου το φιλί την άνοιξη το λιώνει.